it's important for us to continue to make clear that what Russia has done in violating Πρέπει να συνεχίσουμε να καθιστούμε σαφές ότι αυτό που έκανε η Ρωσία, παραβιάζοντας την κυριαρχία των γειτονικών κρατών, δεν μπορεί να γίνει αποδεκτό στην Ευρώπη του 21ου αιώνα. Και είναι ιδιαίτερα σημαντικό να συνεχιστεί η συζήτηση για τον περιορισμό της ενεργειακής εξάρτησης από τη Ρωσία στο μέλλον, ώστε να υπάρξει μια ισορροπία ισχύως με αυτήν. Πρέπει να παραμείνουμε ισχυροί και ενωμένοι γύρω από τις κυρώσεις που εφαρμόζουμε κατά ατόμων στη Ρωσία και την Κρυμαία και γύρω από τα μέτρα που μπορεί να επεκταθούν εάν είναι ανάγκη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να στηρίξει την Ουκρανία ώστε να μπορέσουν οι Ουκρανοί να αποφασίσουν ελεύθερα στις προεδρικές εκλογές του Μαΐου, αλλά και την ανάγκη βοήθειας που πρέπει να δώσει η Ευρωπαϊκή Ένωση στην Μολδαβία και τη Γεωργία με την υπογραφή των συμφωνιών σύνδεσης. Η κατάσταση παραμένει πολύ επικίνδυνη και τεταμένη. Υπάρχουν πολύ ισχυρές ρωσικές δυνάμεις στα ανατολικά σύνορα της Ουκρανίας. Η μόνη αποχώρηση αυτών των δυνάμεων είναι στα λόγια μέχρι τώρα και δεν έχουμε δει πραγματική αποκλιμάκωση εκεί. Επομένως, η Ευρώπη δεν πρέπει να χαλαρώσει και πρέπει να προετοιμαστεί για έναν τρίτο κύκλο κυρώσεων και να καταστήσει σαφές ότι μπορεί να έχει μια σαφή και ενωμένη απάντηση.